Χαίρετε και καλώς ήρθατε για ακόμα μια φορά στο κανάλι μου με μια διαφορετική συνταγή αυτή τη φορά. Διότι πλησιάζει 27 Αυγούστου, ημέρα μνήμης του Αγίου Φανουρίου και ήρθατε στην Ελλάδα να κάνουμε παραμονή της γιορτής του Αγίου τη Φανουρόπιτα, την οποία και στις 27 Αυγούστου τη μοιράζουμε. Άρα λοιπόν, μια συνταγή σας έχω εύκολη, μια συνταγή γρήγορη, μια συνταγή τόσο νόστιμη που πλέον δεν την κάνουμε μόνο την ημέρα της γιορτής του Αγίου. Εγώ προσωπικά την κάνω πάρα πολλές φορές μέσα στον χρόνο, γιατί έχει μέσα υλικά τα οποία αγαπώ, αρωματικά γεύσεις τις οποίες αγαπώ και πραγματικά μπορείτε να την γευτείτε αντί για κάποιο άλλο κέικ, αντί για κάποιο άλλο νηστίσιμο γλυκό. Μπορείτε άνετα δηλαδή να την κάνετε σε περιόδους νηστείας, μια και δεν έχει αυγά, δεν έχει βούτυρα. Οπότε λοιπόν πάμε να ξεκινήσουμε. Η φανουρόπιτα συνήθως γίνεται με 7 ή με 9 υλικά. Εγώ σήμερα θα σας δείξω με 9 υλικά, την ευκολότερη όμως εκτέλεση που έχετε δει. Δεν θα χρειαστεί ούτε μίξερ να χρησιμοποιήσουμε. Τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε είναι 3 κούπες αλεύρι για όλες τις χρήσεις, ένα baking powder, μία κούπα ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, 2 τρίτα της κούπας φυσικό χυμό πορτοκάλι, μία κούπα αραβοσιτέλαιο, μισή κούπα καρύδια, 2 τρίτα της κούπας σταφίδα, εγώ χρησιμοποιώ την ανοιχτόχρωμη την ξανθή, μισό κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο και 3 κουταλάκια του γλυκού κανέλα. Θα ξεκινήσω ανοίγοντας το φούρνο μου στους 170 βαθμούς της αντιστάσης, προκειμένου να προθερμαίνεται και να πιάσει την επιθυμητή θερμοκρασία, έως ότου να κάνω εγώ τα βήματα, τα οποία είναι πάρα πολύ εύκολα και πάρα πολύ γρήγορα. Το μόνο που θα χρειαστώ τώρα στην αρχή είναι ένα μπολ και τη μαρίζ για να κάνω το ανακάτεμα. Μέσα στο μπολ θα ρίξω πρώτα το αλεύρι μου, 3 κούπες αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Και θα προσθέσω και το baking, ένα φακελάκι baking powder. Ανακατεύω καλά. Επόμενο βήμα είναι να προσθέσω τις σταφίδες, 2 τρίτα της κούπας σταφίδες και μισή κούπα καρύδια. Είναι πολύ σημαντικό να το κάνετε στο σημείο αυτό πριν ρίξετε τα υπόλοιπα υλικά, γιατί ξέρουμε πάντα ότι σταφίδες και καρύδια πρέπει να ανακατευτούν με το αλεύρι για να μην μείνουν στον πάτο του γλυκού μας. Ό,τι γλυκό και αν κάνετε, αν χρησιμοποιήσετε είτε ξηρούς καρπούς, είτε ζαχαρωμένα φρούτα, σταφίδες κλπ, ιδανικά ανακατεύστε τα με λίγο αλευράκι. Στη συνέχεια θα προσθέσω την κανέλα μου, 3 κουταλάκια του γλυκού κανέλα και έχει ήδη μοσχομυρίσει η κουζίνα, και μισό κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο, το οποίο έρχεται και δίνει αυτή την πολύ ιδιαίτερη γεύση που έχει φανουρόπιτα. Ένα φανταστικό άρωμα. Και στο σημείο αυτό θα ρίξω και στη ζάχαρη. Μία κούπα ζάχαρη λευκή κρυσταλλική. Τώρα, σε ένα άλλο μπολ θα ανακατέψω το χυμό πορτοκάλι με το αραβοσιτέλαιο. Τα ανακατεύω και αυτά. Μην περιμένετε το πορτοκάλι με το έλαιο να γίνει ένα σώμα, ένα μείγμα. Πάντα θα φαίνεται έτσι διφασικό, δεν το συζητώ, δεν μπορεί να γίνει να ομοιογενοποιηθεί. Οπότε είναι έτοιμο και το ρίχνουμε μέσα στα υπόλοιπα υλικά μας. Ουσιαστικά δηλαδή στο σημείο αυτό ενώνουμε στερεά με υγρά υλικά. Και εννοείται τώρα με πολύ προσοχή ολοκληρώνουμε το ανακάτεμα. Επίσης, σύμφωνα με την παράδοση, συνηθίζεται να κάνουμε φανουρόπιτα για να βρούμε κάτι, να φανερώσουμε κάτι. Δηλαδή, κάποιον άνθρωπο, κάποιες γυναίκες παλιότερα το κάνανε για να βρουν γαμπρό ή ακόμα και για χαμένα αντικείμενα. Εγώ γαμπρό δεν ψάχνω, αλλά κάτι κλειδιά όντως τα ψάχνω. Εντάξει, πέρα από αυτό δεν κάνω αυτό το λόγο του φανουρόπιτα, αλλά αν τα βρω θα σας το πω κιόλας, γιατί δεν ξέρω, δεν μου φαίνεται. Λοιπόν, το
Το ανακάτεμα ολοκληρώθηκε, εννοείται με απαλές κινήσεις ανακατεύουμε. Δεν θέλουμε να ταράξουμε τα υλικά, το baking ειδικά που θέλει τα χάδια του. Λοιπόν, έτοιμο και τώρα επόμενο βήμα σε ένα ταψάκι. Τώρα το συγκεκριμένο είναι 30 εκατοστά. Έχω λαδώσει, έχω αλευρώσει για να μην κολλήσει η φανουρόπιτά μου. Εννοείται ότι μπορείτε να το κάνετε και σε μακρόστενο ταψί, εννοείται μπορείτε να το κάνετε και σε λίγο πιο φαρδί, λίγο μεγαλύτερο. Εγώ πάντως το κάνω αυτό, με βολεύει απίστευτα και θα δώσει, θα φουσκώσει και όλα στη φανουρόπιτά μας, θα γίνει τέλεια. Λοιπόν, το ρίχνω μέσα. Θα το ανοίξετε λιγάκι γιατί δεν είναι όπως τη ζύμη του κέικ, τόσο λεπτό ρευστό, οπότε δεν θα ρίξετε και θα ανοίξει κατευθείαν. Θέλει λίγο να το βοηθήσουμε κι εμείς. Ωραία, είναι πανέτοιμο. Θα το βάλω τώρα στο φούρνο μου στους 170 βαθμούς αντιστάσεις για 45 λεπτά. Λοιπόν, η πιτούλα μου έτοιμη ψήθηκε. Μην ξεχάσετε αυτό που σας λέω σε κάθε βίντεο που ψήνουμε κάτι. Ότι ο χρόνος ψησίματος, ναι με λίγο πολύ είναι αυτός που σας συστήνω, σας προτείνω, όμως είναι και υποκειμενικός, είναι ανάλογα με το φούρνο. Δηλαδή κάποιες κυρίες ιδανικά γύρω στα 40 λεπτά, ας το ρίξουν μια ματιά μέχρι να ροδίσει η επιφάνεια όπως ακριβώς βλέπετε τώρα εδώ. Ή μπορεί να χρειαστεί και 50-52 λεπτά. Είπαμε, ξεκάθαρα παίζει ρόλο και ο φούρνος. Εννοείται σε όλους τους φούρνους ζητώ στις αντιστάσεις, όμως λίγο προσοχή στη λεπτομέρεια αυτή, γιατί δεν θέλουμε να μας αρπάξει. Και τώρα θα αφήσουμε την φανουρόπιτα να ξεκουραστεί λίγο εδώ, να κρυώσει, γιατί δεν πρέπει να τη γυρίσουμε τώρα όσο είναι ακόμα ζεστή. Θα γίνει 1000 κομμάτια. Τα αφήνουμε λοιπόν κάνα τεταρτάκι 20 λεπτό ή σε ένα πάρτι θερμοκρασία δωματίου, προκειμένου να ολοκληρώσουμε το τελευταίο βήμα και στη συνέχεια να την κόψουμε και να τη μοιράσουμε και να τη φάμε. Τώρα θα την αναποδογυρίσω, εγώ θα τη βάλω στη συγκεκριμένη βάση, οπότε ακουμπώ τη βάση μου και κάνω την κίνηση αυτή και να τη φανουρόπιτά μου στο σημείο αυτό την αφήνω σε μια άκρη προκειμένου να κρυώσει η φανουρόπιτα για να ρίξω και την άχνη. Κρύωσε τελείως η φανουρόπιτά μας, είτε ρίχνουμε κατευθείαν ζάχαρη άχνη, είτε τοποθετούμε κάποιο σεμεδάκι, κάποιο κοφτό, κάποιο πλεχτό φτιαγμένο με τσιγκελάκι, ό,τι έχετε εσείς. Εγώ τώρα το συγκεκριμένο το έχω πάρα πολλά χρόνια. Είναι από τη γιαγιά του Δημήτρη, τη γιαγιά τη Ρώμη, φτιαγμένο και μου το χάρισε η πεθερά μου με πολύ πολύ αγάπη. Και τώρα θα πάρω το βοηθό σαχαροπλαστική της Tupperware και θα καλύψω με άχνη όλη την επιφάνεια. Εν τω μεταξύ, μέχρι να ολοκληρώσω εγώ αυτό το βήμα, αν θέλετε μπορείτε να κάνετε like, εάν σας άρεσε φυσικά το συγκεκριμένο βίντεο, εγγραφή στο κανάλι μου πατώντας και το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα από τα βιντεάκια, διότι κάθε Κυριακή στις 9:30 εδώ είναι το ραντεβού και κάθε Δευτέρα στις 10 με live βίντεο όπου θα λέμε το μενού της εβδομάδας και διάφορα άλλα θέματα. Εννοείται ότι θα με βρείτε και στο Instagram Σμαράχδα Κύρογλου, όπως επίσης και στο TikTok Σμαράχδας Beauty. Και τώρα με πάρα πολύ προσοχή θα το αφαιρέσω και θα δείτε τι όμορφο θα είναι το σχέδιο, πόσο όμορφα θα φαίνεται πάνω στην φανουρόπιτά μας. Ιδανικά θα βάλω και ένα πιάτο δίπλα προκειμένου να πέσει όλη η άχνη υπερίσσια. Λοιπόν, είναι σαν να είναι κέντημα, είναι καταπληκτικό, είναι τόσο όμορφη, λυπάσαι να την κόψεις. Αυτό είναι το κομμάτι της φανουρόπιτας, τέλεια, είναι τριφτή, όχι όμως πάρα πολύ, είναι τόσο όσο, δηλαδή άνετα μπορείτε και να την σερβίρετε, να την κεράσετε σε αγαπημένα πρόσωπα. Καλή εβδομάδα λοιπόν να έχουμε, με υγεία, σας περιμένω αύριο!